Γεια σου και καλώς όρισες στο 8ο μάθημα. Μέχρι τώρα έχουμε δει πόσο ισχυρό είναι το AI, πώς μπορούμε να το χρησιμοποιούμε σωστά, τόσο από τη μεριά μας όσο και από τη μεριά του σχετικά με bias. Αλλά εδώ θα δούμε κάτι σχετικό αλλά πιο ενδιαφέρον. Το ChatGPT μπορεί να κάνει λάθη αλλά με έναν πολύ περίεργο τρόπο. Δηλαδή ότι μερικές φορές δίνει λανθασμένες απαντήσεις με τόσο σιγουριά που φαίνονται αληθινές. Σε αυτό το μάθημα θα δούμε γιατί συμβαίνει αυτό, πώς να το εντοπίσεις, αλλά και πώς να προστατευτείς. Ο σκοπός του μαθήματος αναλυτικότερα είναι να καταλάβεις τι είναι τα AI hallucinations, δηλαδή όταν η τεχνητή νοημοσύνη δημιουργεί ψευδείς ή ανύπαρκτες πληροφορίες και γιατί συμβαίνει αυτό. Να δεις παραδείγματα όπου το ChatGPT δημιούργησε λανθασμένες πληροφορίες. Και τρίτον, να μάθεις πώς να εντοπίζεις λανθασμένες απαντήσεις και να τις επιβεβαιώνεις. Ας ξεκινήσουμε. Τι είναι τα AI hallucinations και γιατί συμβαίνουν? Τα AI hallucinations με πολύ απλά λόγια είναι όταν το ChatGPT επινοεί απαντήσεις που δεν βασίζονται όμως στην πραγματικότητα. Γιατί συμβαίνει αυτό? Τρεις είναι οι λόγοι. Ο πρώτος λόγος είναι ότι το AI και το ChatGPT ειδικότερα δεν έχει κρίση. Απλά όπως έχουμε δει προβλέπει λέξεις. Το ChatGPT δεν καταλαβαίνει τι λέει. Απλά προσπαθεί να δημιουργήσει απαντήσεις με βάση τα δεδομένα που έχει μάθει. Αν τα δεδομένα που χρησιμοποιεί είναι ατελή ή ελλειπή, μπορεί να δημιουργήσει εντελώς ψεύτικες πληροφορίες. Ο δεύτερος λόγος. Ίσως να μην έχει την απαιτούμενη real-time πρόσβαση σε όλα τα δεδομένα. Αν η πληροφορία που ζητάς δεν υπάρχει στα δεδομένα που έχει εκπαιδευτεί ή δεν είναι διαθέσιμη στο διαδίκτυο, το ChatGPT θα δημιουργήσει απαντήσεις σαν να προσπαθεί να συμπληρώσει τα κενά, ακόμα και αν αυτό σημαίνει ότι θα εφεύρει μία απάντηση. Ο τρίτος λόγος. Μερικές φορές το AI μπερδεύει πληροφορίες. Αν του ζητήσεις δηλαδή ονόματα, ημερομηνίες, ιστορικά γεγονότα, μπορεί να κάνει λάθος γιατί συνδυάζει πληροφορίες που μοιάζουν μεταξύ τους. Το μεγάλο πρόβλημα λοιπόν είναι ότι το ChatGPT δίνει αυτές τις απαντήσεις με απόλυτη σιγουριά. Τις περισσότερες φορές δεν θα σου πει «δεν ξέρω», θα σου δώσει μια απάντηση ακόμα και αν είναι λάθος. Ας δούμε κάποια παραδείγματα όπου το ChatGPT συμπεριφέρθηκε έτσι ακριβώς. Το πρώτο παράδειγμα. Αρκετά συχνά έχει παρατηρηθεί ότι αν ρωτήσεις το ChatGPT για ένα άγνωστο άτομο, μπορεί να σου δώσει εντελώς φανταστικά βιογραφικά στοιχεία, αλλά και ιστορικά γεγονότα. Έχουν υπάρξει πολλές περιπτώσεις όπου το AI έδωσε ψεύτικες πληροφορίες για καθηγητές, για επιστήμονες και γενικότερα για προσωπικότητες που δεν υπήρχαν. Ένα δεύτερο παράδειγμα που είναι και αληθινό γεγονός είναι ότι το 2023 ένας δικηγόρος στην Αμερική χρησιμοποίησε το AI για να βρει νομικά προηγούμενα. Το πρόβλημα? Το AI επινόησε δικαστικές αποφάσεις που δεν υπήρξαν ποτέ. Το μεγαλύτερο πρόβλημα? Ο δικηγόρος δεν διασταύρωσε τις απαντήσεις του AI, ούτε ζήτησε τα σχετικά links αλλά και τη βιβλιογραφία. Το ανακάλυψε αργά με αποτέλεσμα δικαστικές κυρώσεις και πλήρη δυσφήμιση για τον ίδιον. Τρίτο παράδειγμα. Χρήστες έχουν αναφέρει ότι το ChatGPT έχει δώσει λανθασμένες ή ακόμα και επικίνδυνες ιατρικές συμβουλές. Ποτέ μη βασίζεσαι στο AI για θέματα υγείας. Είναι συμβουλή η δική μου αλλά και πολλών άλλων ειδικών. Πάντα να συμβουλεύεσαι ειδικούς και οι ειδικοί ας συνεργαστούν με το AI. Τι μας διδάσκει αυτό? Μην εμπιστεύεσαι το ChatGPT τυφλά. Πάντα να ελέγχεις τις πηγές. Αν το AI δεν μπορεί να δώσει έγκυρη πηγή, τότε η απάντησή του είναι πιθανώς λανθασμένη. Και αν χρησιμοποιείς το AI για έρευνα, να αναζητάς πάντα επιβεβαίωση και από άλλες αξιόπιστες πηγές. Πάμε να δούμε κάτι σημαντικό. Πώς να προστατευτείς από αυτήν τη δυσλειτουργία, θα λέγαμε, του ChatGPT. Πριν εμπιστευτείς μία απάντηση από το ChatGPT, ακολούθησε 5 βήματα. Πρώτο βήμα. Ζήτησε πηγές. Μπορείς να γράψεις σαν prompt. Μπορείς να μου δώσεις την πηγή αυτής της πληροφορίας. Αν δεν μπορεί το ChatGPT να σου δώσει την πηγή μιας πληροφορίας, πιθανώς η πληροφορία είναι αμφίβολη.
Δεύτερο βήμα. Διπλοέλεγξε σε αξιόπιστες πηγές. Υπάρχουν και άλλα sites που μπορείς να διασταυρώσεις μια πληροφορία, ειδικά αν είναι κρίσιμη για σένα. Τέτοια είναι το Google Scholar, είναι το Wikipedia, είναι κυβερνητικές ιστοσελίδες, αλλά και έγκριτα media όπως το BBC, το Forbes κτλ. Τρίτο βήμα. Δώσε ξανά την ερώτηση αλλά με διαφορετική διατύπωση. Μπορείς να γράψεις δηλαδή σαν prompt. Μπορείς να μου εξηγήσεις αυτό αλλά με άλλα λόγια. Αν πάρεις διαφορετική απάντηση σημαίνει ότι το AI δεν είναι σίγουρο. Τέταρτο βήμα. Πρόσεξε τη διατύπωση. Αν η απάντηση του ChatGPT είναι απόλυτη, δηλαδή παράδειγμα γράφει ότι αυτό είναι το μόνο σωστό, πρέπει να είσαι επιφυλακτικός. Το ChatGPT δεν λειτουργεί με βεβαιότητες. Το ChatGPT λειτουργεί με πιθανότητες. Πέμπτο και τελευταίο βήμα. Δες αν η απάντηση ακούγεται λογική. Μερικές φορές το AI δημιουργεί φανταστικά δεδομένα που ακούγονται σωστά, αλλά είναι εντελώς ψεύτικα. Αυτά τα 5 βήματα, αυτές οι 5 τεχνικές θα σε βοηθήσουν να ξεχωρίζεις τις σωστές απαντήσεις από τις ψεύτικες. Τα συμπεράσματά μας από αυτό το μάθημα είναι: πρώτον, όταν το ChatGPT δεν ξέρει την απάντηση, ίσως να προσπαθήσει να δημιουργήσει μία. Αυτό μπορεί να είναι πολύ επικίνδυνο αν χρησιμοποιείς το AI για σοβαρές αποφάσεις. Δεύτερον, το AI μπορεί να δημιουργήσει ψεύτικες απαντήσεις και δεν το καταλαβαίνει καν. Τα AI hallucinations έχουν προκαλέσει πραγματικά προβλήματα σε πολλούς επαγγελματίες. Τρίτον, για να αποφύγεις τα λάθη, πάντα να ελέγχεις τις πληροφορίες του ChatGPT και με δεύτερες ή τρίτες πηγές. Στο επόμενο μάθημα θα μάθεις πώς να συνεργάζεσαι έξυπνα με το AI και με το ChatGPT για μέγιστη επιτυχία.